κιόλας φανιστείς εδώ. Εμένα τραβάω. Α, εσένα τραβάω. Πήγα να βγάλω την φρούτα. Θέλει να πάει για ένα άτομα. Περίμενε, βε. Κύριε, μην τραβάτε. Δεν τραβάμε, κύριε. Έλα, πάμε, πιάσε τα άλλο. Μπράβο, πάμε. Σήκωσε μια φτέρνα πάνω. Φτέρνα πάνω, φτέρνα πάνω. Φτέρνα, φτέρνα. Ανέβασε τα πόδια σου. Ρε πάνω φτέρνα, κοντά στο χέρι σου. Έλα που δεν φτάνεις. Κυλιακούς, πάμε. Μην τι πιέσεις αυτά που. Ανέβασε. Πάτα από κάτω τη στέκη. Πάτα να πολύ στη στέκη. Και φέρνει μια φτέρνα πάνω. Άντε 10 ώρες. Επιδειξία. Κάνα τώρα. Πάτα το πόδι, πάτα το τώρα, δεν θες άλλο τη φτέρνα, πάτα το. Έτσι, πάτα το πόδι το αριστερό, μην το φτέρνα. Ας τη μαγνησία τώρα, μια χαρά πιάνει αυτό. Πάτα το πόδι το αριστερό. Έτσι, και ανέβα, με φόρα. Πάτα και τ' άλλο. Άντε, μπράβο. Γιατί τα κάνει δύσκολα. Γιατί του αρέσει η επίδειξη. Ορέστη. Πέσε, θα σε φάμε. Ωραία. Όταν είναι πέντε. Ανέβησε εκείνη. Πηγαίνω λίγα λαριμάκι, πάω, προσπαθώ να ξυπνάω, ανεβαίνω. Αφού έχεις